Λίγα δευτερόλεπτα, αφού του είχε κατοχυρωθεί στο νέο του ιδιοκτήτη το διάσημο έργο του Banksy, συνέβη κάτι αναπάντεχο. Άρχισε να αυτοκαταστρέφεται. Αρκούσε ο ήχος από το σφυρί του Δημοπράτη για να ενεργοποιηθεί ο μηχανισμός που βρισκόταν κρυμμένος κάτω από τη χρυσή κορνίζα. Όπως φαντάζεστε, επικράτησε πανικός στο δωμάτιο. Πρόκειται για μία από τις σημαντικότερες στιγμές στην ιστορία της σύγχρονης τέχνης. Αυτό που εκ πρώτης όψεως έμοιαζε με καταστροφή, στην πραγματικότητα ήταν μια διαδικασία δημιουργίας. Χάνοντας για πάντα την αρχική του μορφή, το έργο απέδειξε ότι η τέχνη είναι εφήμερη και ανά πάσα στιγμή μπορεί να αλλάξει. Το εφήμερο εξάλλου είναι βασικό συστατικό στην τέχνη του Banksy. Ο ίδιος έχει δηλώσει ότι τα έργα του δεν έχουν σκοπό να ζήσουν για πάντα, αλλά να προκαλέσουν για κοινωνικά και πολιτικά ζητήματα. Γι' αυτό το λόγο δημιουργήσε δρόμους και κοινόχρηστους χώρους, ανοιχτούς στον κόσμο, με κίνδυνο να βανδαλιστούν, να αφαιρεθούν, ακόμα και να καταστραφούν. Αυτή ακριβώς είναι η ουσία του εφήμερου, μια στάση που υποστηρίζει την παροδικότητα της ύπαρξης. Δημιουργεί έργα που εξ αρχής είναι φτιαγμένα για να εξαφανιστούν. Και αυτό ίσως να σας ακούγεται κάπως παράξενο. Η τέχνη όμως ήταν πάντοτε έτσι. Για να το απαντήσουμε αυτό, θα πρέπει να κάνουμε μια σύντομη αναδρομή στην ιστορία της. Μεταφερόμαστε 15.000 χρόνια πίσω, τότε που ο άνθρωπος θα επιχειρήσει για πρώτη φορά να αναπαραστήσει τον κόσμο και τον εαυτό του μέσα σε αυτόν. Βρισκόμαστε σε ένα σκοτεινό δίκτυο σπηλαίων στην νοτιοδυτική Γαλλία, στο Λασκό. Στους υγρούς και τραχείς τοίχους του διακρίνονται κάποια περίεργα σχέδια. Είναι δεκάδες βραχογραφίες με αναπαραστάσεις άγριων ζώων. Καθώς προχωράμε, στο βάθος μιας κοιλότητας, συναντάμε έναν άνθρωπο. Είναι πεσμένος στο έδαφος και τα όπλα του βρίσκονται πεταμένα στα πόδια του. Πιθανότατα έχει τραυματιστεί από τον βίσωνα που κοίταται πιο δίπλα. Ένας ρινόκερος από την άλλη την κάνει με ελαφρά πηδηματάκια. Τι ήταν άραγε αυτό που όθησε τον παλαιολιθικό άνθρωπο να απεικονίσει τον εαυτό του? Ο φόβος του θανάτου. Δεν επιλέγει μία ανέμελη σκηνή της ζωής του. Επιλέγει τη στιγμή που πεθαίνει. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να κάνω μία παρένθεση. Προσωπικά πιστεύω, όπως και πολλοί άλλοι, ότι πεθαίνουμε 2 φορές. Η μία είναι ο αναπόφευκτος βιολογικός θάνατος. Η άλλη είναι όταν πεθάνει και ο τελευταίος άνθρωπος που μας θυμάται. Είναι η ανάμνησή μας αυτή που θα κρίνει το πόσο θα ζήσουμε. Ίσως αυτό να σκεφτόταν και εκείνος ο άνθρωπος που με πρωτόγωνα μέσα ζωγράφισε τον συγγενή, τον φίλο, τον σύντροφο που πέθανε στο κυνήγι. Μπορεί να μην διακρίνονται τα χαρακτηριστικά του ή να μην γνωρίζουμε ποιος είναι, όμως η ανάμνησή του μένει έστω και έτσι ζωντανή μέχρι σήμερα, χιλιάδες χρόνια μετά. Αναγκαστικά θα κάνουμε ένα ακόμη χρονικό άλμα και θα προσπεράσουμε την αρχαιότητα με τους μνημειώδεις ανδριάντες των βασιλέων και των αυτοκρατόρων για να προσγειωθούμε στην αναγέννηση. Η έννοια της αρτότητας και το εφήμερο της ζωής φαίνεται να είναι διαχρονικά η κινητήριος δύναμη της δημιουργίας. Το 1434, ο Γιάν Βαν Άικ ζωγραφίζει τον γάμο των Αρνολφίνη. Στο βάθος, πίσω στον τοίχο, υπάρχει κρεμασμένος ένας καθρέφτης. Αν κοιτάξουμε πιο προσεκτικά, θα διαπιστώσουμε ότι στην αντανάκλασή του διακρίνεται μία επιπλέον μορφή. Είναι ο ίδιος ο Βαν Άικ. Με έναν τόσο δεξιοτεχνικό τρόπο, μας δηλώνει την παρουσία του στο χώρο. Σε περίπτωση όμως που δεν τον προσέξουμε, ο καλλιτέχνης έχει και πλάν B. Πάνω ακριβώς από τον καθρέφτη έχει γράψει την εξής φράση. Ο Γιάν Βαν Άικ ήταν εδώ. Η αγωνία με την οποία προσπαθεί να δηλώσει την παρουσία του είναι εμφανής. Γιατί όμως? Επειδή ήξερε ότι η ύπαρξή του είναι εφήμερη. Το έργο του όμως όχι. Με αυτόν τον τρόπο κατάφερε να εξασφαλίσει τη ζωή του ακόμα και όταν ο ίδιος δεν θα βρισκόταν πια ανάμεσά μας. Η μορφή του και το όνομά του θα είναι εκεί ως ανάμνηση για όσο θα υπάρχει και το έργο του. Λίγα χρόνια αργότερα και ο Σάντρο Μποτιτσέλι θα κάνει το ίδιο, ζωγραφίζοντας τον εαυτό του στην προσκύνηση των μάγων. Στέκεται δεξιά και μας κοιτάζει κατάματα, σαν να θέλει να μας πει κάτι. Πιθανότατα να μην τον ξεχάσουμε.
Επειδή όμως ο φόβος του θανάτου και η ανάγκη για ιστεροφημία δεν απασχολούσε μόνο τους καλλιτέχνες, θα πρέπει να παρατηρήσουμε λίγο καλύτερα το συγκεκριμένο πίνακα. Λίγο πιο δίπλα και πάνω από το Μποτιτσέλι μας κοιτάζει και κάποιος άλλος. Είναι ένας άνδρας με λευκά μαλλιά. Δεν είναι άλλος από τον παραγγελιοδότη του έργου Γκουασπάρε ντε Λάμα. Ανέθεσε το συγκεκριμένο πίνακα στον Μποτιτσέλι με την ελπίδα ότι η φήμη που θα του χαρίσει θα εξασφαλίσει την αιώνια ζωή. Αν σκεφτούμε ότι σήμερα συζητάμε ακόμα για αυτόν, μάλλον τα κατάφερε. Θα προχωρήσουμε 2 αιώνες για να συναντήσουμε τον Διέγκο Βελάσκεθ και τον διάσημο πίνακά του Λας Μενίνας. Έχοντας υπάρξει βασιλικός ζωγράφος στην αυλή της Ισπανίας, απεικονίζει μια σκηνή από το εργαστήριό του στα ανάκτορα της Μαδρίτης. Νομίζω πλέον δεν θα εκπλαγείτε, ο άνδρας στα αριστερά είναι ο ίδιος ο Βελάσκεθ. Και εκείνος επιλέγει μια άμεση οπτική επαφή μαζί μας. Πρόκειται για τη μόνη γνωστή αυτοπροσωπογραφία του. Κάνοντας ένα ακόμη χρονικό άλμα, σίγουρα όχι το τελευταίο για σήμερα, θα βρεθούμε στα τέλη του 19ου αιώνα. Η ψυχανάλυση έχει αρχίσει να κάνει σιγά-σιγά τα πρώτα της βήματα ως ανεξάρτητη επιστήμη και οι άνθρωποι παύουν να φοβούνται τόσο το θάνατο. Not. Στο μεταξύ, έχει κάνει την εμφάνισή της η φωτογραφία, που υπόσχεται ένα ακριβές αντίγραφο του πελάτη που θα μείνει πίσω για να υπενθυμίζει την ύπαρξή του. Το προνόμιο δηλαδή που είχαν οι πλούσιοι παρακέλνοντας το πορτρέτο τους από κάποιον ζωγράφο, πλέον περνά στον απλό κόσμο. Ωστόσο, και η φωτογραφία ακόμα είναι κάπως ακριβή. Οπότε χρησιμοποιείται και την απαθανάτηση όσων έχουν μόλις πεθάνει, ως αναμνηστικό. Μέσα σε όλες αυτές τις αλλαγές, η τέχνη δεν θα μπορούσε να μείνει η ίδια. Μία ομάδα καλλιτεχνών κάνει την εμφάνισή της, προτείνοντας μια νέα οπτική στη ζωγραφική. Ιμπρεσιονιστές. Τους ενδιαφέρει περισσότερο να απεικονίσουν την εντύπωση των πραγμάτων, παρά να αναπαράξουν την πραγματικότητα. Σκοπός τους δηλαδή είναι να παγιδεύσουν τη στιγμή, το εφήμερο των πραγμάτων που πριν καλά-καλά γίνει παρόν, έχει ήδη μετατραπεί σε παρελθόν. Οι καλλιτέχνες βέβαια δεν θα πάψουν τα επόμενα χρόνια να ζωγραφίζουν τα πρόσωπά τους. Αρκεί να σκεφτούμε τις δεκάδες αυτοπροσωπογραφίες του Βαν Γκόγκ και της Φρίντα Κάλο. Μόνο που τώρα δεν νιώθουν την ανάγκη να διατηρήσουν την εικόνα τους στον χρόνο. Με την κυριαρχία της φωτογραφίας, η τέχνη θα πάψει να ενδιαφέρεται τόσο για το ρεαλισμό. Εγκαταλείποντας την προοπτική που ήδη από την αναγέννηση ήταν ο κανόνας, θα απεικονίσουν τον κόσμο μέσα από ένα νέο πρίσμα, τον κυβισμό. Πλέον, τίποτα δεν θα είναι το ίδιο. 300 χρόνια μετά τον Βελάσκεθ, ο Πικάσο θα ζωγραφίσει μια διαφορετική εκδοχή των Λας Μενίνας που είδαμε προηγουμένως. Αν τους κοιτάξουμε δίπλα-δίπλα, θα καταλάβουμε ακριβώς τη ριζική αλλαγή που υπέστη η τέχνη. Δεν είναι όμως μόνο η τέχνη που αλλάζει. Αλλάζουν και οι άνθρωποι μαζί της. Μην ξεχνάμε ότι σε όλα τα παραδείγματα που είδαμε μέχρι στιγμής, η τέχνη απλώς εξυπηρετεί τις ανάγκες και τους φόβους των ανθρώπων της κάθε εποχής. Στις σύγχρονες κοινωνίες, οι ανάγκες θα αλλάξουν. Και έτσι οι άνθρωποι και οι καλλιτέχνες θα εγκαταλείψουν τις παραδοσιακές πρακτικές που χρησιμοποιούσαν για αιώνες και θα εξυψώσουν την ιδέα έναντι της πράξης. Το έργο θα δημιουργείται πλέον στο μυαλό του καλλιτέχνη και όχι στο καβαλέτο του. Θα στραφούν σε νέα μέσα και μορφές έκφρασης, όπως η video art, η land art, η performance και άλλες. Και κάπως έτσι φτάσαμε στην ενοιολογική τέχνη και τη δεκαετία του 60. Απορρίπτοντας κάθε προσέγγιση που βλέπει το έργο ως κάτι πολύτιμο ή συλλεκτικό, οι καλλιτέχνες θα επιλέξουν πρακτικές εφήμερες και αντισυμβατικές. Αυτό που ο Βαν Άικ έβλεπε ως κάτι που θα ζήσει για αιώνες μετά από αυτόν, πλέον οι καλλιτέχνες αδιαφορούν παντελώς για την τύχη του. Τα έργα που δημιουργούν δεν έχουν σκοπό να ζήσουν για πάντα και πολλές φορές διαρκούν για λίγες μόνο ώρες. Όπως η performance της Μαρίνα Αμπράμοβιτς, για παράδειγμα. Είναι έργα που απαιτούν τη φυσική παρουσία του θεατή, εμπλέκοντάς τον μέσα σε αυτό και καθιστώντας τον αναπόσπαστο κομμάτι του. Εάν μια performance δεν καταγραφεί με κάποιον τρόπο, είναι σαν να μην έγινε ποτέ για εμάς. Μόνο όσοι ήταν εκεί μπορούν να ξέρουν πώς έμοιαζε ακριβώς. Επομένως, θα μπορούσαμε να πούμε ότι οι άνθρωποι έπαψαν να φοβούνται το θάνατο. Μάλλον όχι. Το 1991, ο Ντάμιεν Χίρστ δημιούργησε το έργο «Γιατί ο θάνατος είναι αδιανόητος στο μυαλό κάποιου που ζει».
Ο τίτλος και μόνο μας αποδεικνύει ότι τίποτα δεν άλλαξε από εκείνο τον άνθρωπο στο Λασκό. Το έργο αποτελείται από έναν καρχαρία μήκους 4,3 μέτρων, μέσα σε μια βιτρίνα γεμισμένη με φορμαδεΐδη. Ο καρχαρίας, παρότι νεκρός, μοιάζει ολοζώντανος μπροστά μας, μέσα σε αυτό το μπλε υγρό που θυμίζει το νερό της θάλασσας. Ο Χίρστ, έχοντας παγώσει τη διαδικασία της ύψης, μας αναγκάζει να αντικρίσουμε κατάματα τον μεγαλύτερό μας φόβο, αυτόν του θανάτου. Ο θάνατος δεν θα πάψει ποτέ να είναι η υπενθύμηση του εφήμερου της φύσης μας. Θα μας θυμίζει πάντα ότι όλα έχουν ένα τέλος. Και αυτό δεν είναι απαραίτητα κακό. Από την πρώτη αναπνοή που παίρνουμε, όταν ερχόμαστε σε αυτόν τον κόσμο, ξέρουμε ότι θα πεθάνουμε. Η ζωή μας, μικρή ή μεγάλη, είναι ένα σύνολο από αναμνήσεις. Αναμνήσεις που θα μας κρατήσουν ζωντανούς όταν θα έχουμε φύγει από τον μάτιο του κόσμο. Και αυτό που συμβαίνει αυτήν ακριβώς στιγμή είναι μια ανάμνηση του εφήμερου. Όταν θα φύγετε από εδώ, σε ένα μικρό κομμάτι του μυαλού σας, θα υπάρχει εικόνα μου. Γι' αυτό, μην με ξεχάσετε. Σας ευχαριστώ.